rapidito, ¿no? Es el de menor estatura, el que le queda todo más grande, la ropa. Y acá se viene Flamengo, Lorra la va dejando para Goncalves, Farré, el rebote. Aprovechando el error ofensivo, se queja el arquero. Por ahora lo está ganando el Mengao. Hizo agua la defensa del Barça en apenas el arranque del partido, antes de los primeros 20 minutos. Por ahora, y gracias a Lorran, lo gana el Mengao 1-0. Ese pase hacia el medio, ¿no? Ese intento de jugarla de Farré, totalmente habilitado. Después Farré recupera la pelota. El tema es, se lo lleva por delante Mateo Goncalves al arquero y no lo deja participar en la siguiente jugada, ¿ves? Cae. ¿Es infracción o no es infracción? Después, obviamente, Lorran no lo duda, remata directamente hacia el arco. Este jugador que la temporada pasada participó en 19 partidos en el primer equipo, hizo un gol. Acá en esta temporada todavía no lo ha hecho. En la Libertadores jugó 4 partidos y no convirtió, pero bueno, él dice, acá estoy yo. Sí, acá está él para convertir, para mandar la pelota al fondo de la red. Lo que decíamos, hay que ver si... Σπαρτ. Βάζει το σώμα του, πάρα πολύ ωραίο γκολ. Εξαιρετικό από τον Βιρχίλη. Όλη η φάση, όλη η προσπάθεια του Βιρχίλη ήταν φανταστική, όπως και ο πανηγυρισμός του. Η Μπαρσελόνα ισοφαρίζει. Ο τελικός του διπυρωτικού σε ισορροπία. Βεβαίως ο Βιρχίλη έχει φύγει πολύ πίσω. Άδειασε 2 αντιπάλους. Θα ξαναδούμε πως άδειασε και τον Ιάγκο και τον Καρμπόνε. Και στη συνέχεια είχε στο έλεος του τον σύνθημα δόθηκε. Ο Παριέγο εκτελεί το κόρνερ. Η κεφαλιά γκολ! Γκολ για την Μπαρσελόνα με τον αρχηγό της. Φοβερό! Πετάχτηκε σαν κεραυνός ο Κορτές μέσα στην καρδιά της άμυνας της Φλαμέγκο και το καταλανικό πάρτι στο Μαρακανά δεν θα έχει προηγούμενο. Μια καρφωτή κεφαλιά από τον Κορτές και η μπάλα στα δίχτυα και το διπυρωτικό πηγαίνει στη Ράμπλα. Το διπυρωτικό είναι ήδη στη βαλίτσα για τη Ράμπλα και την Καταλωνία. Συγκλονιστικές στιγμές, μοναδικά δυνατά συναισθήματα που μόνο το ποδόσφαιρο μπορεί να προσφέρει. Ευκαιρία η Φλαμέγκο για τον Ιάγκο, η κεφαλιά, φοβερά πράγματα, ισοφαρίζει η Φλαμέγκο εκεί που ετοιμαζόταν να πάρει το τρόπαιο και να πάει στη Βαρκελόνη η Μπαρσελόνα. Έρχεται ο Ιάγκο με μια φανταστική κεφαλιά, 2 κεντρικοί αμυντικοί, 2 συγκλονιστικά γκολ, ένας τελικός γεμάτος απίθανες στιγμές. Τι ωραίο μάτς μας έχουν χαρίσει αυτοί οι πιτσιρικάδες, κυρίες και κύριοι. Τρομερό, συγκλονιστικό, ανεπανάληπτο, μοναδικό. Αυτό που παρακολουθούμε. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Γκολ από τον Ιάγκο. Έτοιμος ο τερματοφύλακας της Φλαμέγκο. Έτοιμος και ο Βιρχίλη για την πρώτη εκτέλεση, μπάλα στα δίχτυα. 1-0 η Μπαρσελόνα. Ζωάο Βίκτορ στην εκτέλεση 1-1. Δεύτερη εκτέλεση για την Μπαρσελόνα, δεν μπορεί να σκοράρει ο Ερνάντεθ, πανηγυρίζει ο Νανέτη, παραμένει το 1-1. Δεύτερη εκτέλεση για την Φλαμέγκο, Ιάγκο κοντοστάθηκε, την έστειλε τελικά στα δίχτυα με ωραίο τρόπο.
προκαλώντας τους πανηγυρισμούς. 2-1 μπροστά η Φλαμέγκο. Εκτελεί ο Ντούρο στα δίχτυα. 2-2. Παυλολούσιο εκτελεί στα δίχτυα. Λίγο έλειψε να το πιάσει ο Αλέρ. 3-2 η Φλαμέγκο. Πέναλτι. Στα δίχτυα η μπάλα. Στα δίχτυα η μπάλα. 3-2 για την Μπαρσελόνα με την εκτέλεση από τον Κορτές. Για να δούμε τον Τερέζα. Ο Τερέζα στην εκτέλεση. Γκολ. Φλαμέγκο. Κλάιφερτ στην εκτέλεση στα δίχτυα. Τέσσερα. Ματέος Γκονσάλβες για να δώσει το δεύτερο διπυρωτικό στην Φλαμέγκο, αλλά πετάγεται σε εκείνο το σημείο ο Αλέρ και δίνει παράταση στη διαδικασία των πέναλτι. Νομίζω ότι δεν έχουμε δει τίποτα ακόμα. Τρομερό. Δόθηκε το σύνθημα για να εκτελέσει το πέναλτι ο Νομόκο και να στείλει την μπάλα στα δίχτυα και να μεταφέρει την πίεση στην πλευρά της Φλαμέγκο. 5-4. Ξέρει ότι δεν μπορεί να αστοχίσει. Εκτελεί ο Λοράν στα δίχτυα. 5-5. Μαριέγκο σε άλλη μια εκτέλεση για την Μπαρσελόνα. Το πιάνει ο Νανέτη. Έχει πέσει σωστά, έχει πέσει στην δεξιά του γωνία. Κάποιοι μπερδεύτηκαν. Γι' αυτό προσπάθησε να τους σταματήσει ο Νανέτη. Το σύνθημα δόθηκε για να εκτελέσει ο Καρμπόνε, για να προσπαθήσει να στείλει την μπάλα στα δίχτυα και θα το κάνει. Φλαμέγκο κατακτά για δεύτερη φορά στην ιστορία της το διπυρωτικό στο ηλικιακό επίπεδο κάτω των 20 ετών. Βρέθηκε να αντιμετωπίσει την Μπαρσελόνα στο Μαρακανά γιατί είχε κερδίσει το αντίστοιχο Κόπα Λιμπερταδόρες. Στο αντίστοιχο ηλικιακό επίπεδο είχε κατακτήσει το Youth League η Μπαρσελόνα. Ήταν ένας συγκλονιστικός τελικός στο Μαρακανά με την εκτέλεση του Καρμπόνε. Λοιπόν, η βραζιλιάνικη ομάδα κάνει δικό της το τρόπαιο. Ήταν βεβαίως το γκολ από τον Κορτές στις καθυστερήσεις και η απάντηση